Ξέρετε τι έχει φέτος το παγκόσμιο κύπελλο που δεν είχε ποτέ? Διαφημιστικά διαλύματα. Συγγνώμη. Εννοούσα διαλύματα ενυδάτωσης. Σε κάθε ημίχρονο, στο 22ο λεπτό, ο διαιτητής σταματά το παιχνίδι, όχι για κάποιο τραυματισμό για VAR, αλλά για να πιούν οι παίκτες νερό. Η FIFA λέει ότι είναι για την υγεία των παιχτών, παρόλο που το μέτρο εφαρμόζεται και στα 104 παιχνίδια, ανεξαρτήτως της θερμοκρασίας και ανεξαρτήτως του χώρου του γηπέδου. Πάντως νομίζω δεν βρίσκω μόνο εγώ περίεργο να σταματά το παιχνίδι 2 φορές στη Γουαδαλαχάρα, ενώ η θερμοκρασία βρίσκεται στους 17 βαθμούς Κελσίου. Ο Virgil van Dijk είπε πως δεν του άρεσε να πηγαίνει συνέχεια σε διαφημιστικά, ενώ ο Bielsa είπε πως το παιχνίδι χάνει την ταυτότητά του. Από την άλλη, ο Tuchel εξηγεί πως σπάει εντελώς τη φόρα του αγώνα. Με λίγα λόγια, παίχτες, προπονητές και φίλαθλοι είναι όλοι ενοχλημένοι. Όλοι εκτός από έναν. Ο Gianni Infantino λέει πως δεν υπάρχει κανένα οικονομικό κίνητρο. Είναι απλά αθλητικό το κριτήριο. Τυχαία εμείς να σημειώσουμε ότι κάθε φορά που διακόπτει το παιχνίδι, οι τηλεοπτικοί σταθμοί πάνε βορειτοί στις διαφημίσεις. Σύμπτωση σίγουρα. Οπότε την επόμενη φορά που εσείς να δείτε το διαιτητή να σταματά το παιχνίδι για να πάνε οι παίχτες να πιούν νερό, ξέρετε ποιος διψά και γιατί.